τα λέμε συχνά, είναι μια πραγματικότητα αυτό και είναι από τις περιπτώσεις που ειλικρινά ως πολιτικός εκπλήσωμαι γιατί δεν έχουν λυθεί αυτά τα αυτονόητα θέματα, τα οποία δεν έχουν και δημοσιονομικό κόστος ουσιαστικά. Και από την πρώτη στιγμή που με είχατε πλησιάσει και ό,τι αιτήματα μου έχετε δώσει δεν συνδέεται με κάποια ιδιοτέλεια. Είναι ξεκάθαρα να υπάρξει μια σωστή λειτουργία του εθελοντικού αυτού κλάδου και ειδικά στη σημερινή εποχή ο εθελοντισμός είναι πάρα πολύ σημαντικός. Και πολύ σωστά άκουσα με προσοχή την ομιλία. Ενώ έχουν δοθεί χρήματα αλόγιστα σε μη κυβερνητικές οργανώσεις που αν δεν είναι επικίνδυνες, είναι τις περισσότερες φορές άχρηστες, όχι στο σύνολό τους βέβαια, αλλά πολλές φορές έχουν δοθεί χρήματα σε μη κυβερνητικές οργανώσεις μόνο και μόνο για να εκθέτουν τη χώρα, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν λύνονται όλα αυτά τα θέματα. Και η μεγαλύτερη έκπληξη την οποία είχε ήταν στο τελευταίο νομοσχέδιο, στο οποίο είχε θέματα που κάλυπτε ουσιαστικά όλες τις συνθήκες που υπήρχαν για τους βασικούς πυροσβέστες. Πολύ εύλογα συναντηθήκαμε στο γραφείο μου και δεν υπήρχε καμία διάταξη αναφορικά με τους εθελοντές πυροσβέστες. Ρωτήσαμε τον Υπουργό και λίγο πολύ αυτό που σας περιγράφει ο Πρόεδρος σας, αυτές τις απαντήσεις παίρναμε. Δεν έχουμε καταλάβει κι εμείς για ποιο λόγο κάτι που έχει ξεκινήσει ήδη από το 2007, σε επίπεδο δηλαδή αναδιάρθρωσης, που είναι έτοιμο, που υπήρχε το 2010, επειδή άλλαξε το Υπουργείο, δεν έχει έρθει να ρυθμίσει αυτά τα θέματα. Και να πούμε τώρα, ενώ μπορούσαμε με τους συμβασιούχους να έμπαινε και ένα άρθρο, να έμπαινε ένα πλαίσιο τέλος πάντων, ένα κεφάλαιο που να ρύθμιζε και τα δικά σας θέματα, πάλι και εμείς οι βουλευτές ακούσαμε ότι το επεξεργαζόμαστε και θα έρθει αργότερα. Η αντιπυρική βέβαια περίοδος ξεκινάει σε 1,5 μήνα. Από την πλευρά μου και από την πλευρά του πολιτικού σχηματισμού μου, ό,τι βοήθεια μπορούμε να δώσουμε θα σας τη δώσουμε. Θεωρούμε, είναι από τις περιπτώσεις που πραγματικά θεωρούμε όλα τα αιτήματα που έχετε εύλογα. Πολλές φορές έχουμε πει σε κοινωνικούς φορείς ότι διαφωνούμε με κάποια θέματα και δεν τα στηρίζουμε. Εδώ πέρα πραγματικά είναι όλα τα αιτήματά σας εύλογα, δεν έχουν κανένα κόστος για το δημόσιο και αντιθέτως, εάν αυτά υλοποιηθούν, είναι βέβαιο ότι θα υπάρξει καλύτερη αντιμετώπιση όλων των φαινομένων και επιτέλους πρέπει σε αυτήν εδώ τη χώρα να πούμε μπράβο στον αλτρουισμό. Μέχρι στιγμής έχουμε μάθει μόνο να ρυθμίζουμε θέματα που θα χαϊδεύουμε αυτιά και θα έχουμε ένα πολιτικό όφελος. Εδώ πέρα υπάρχει ένα ουσιαστικό, όχι πολιτικό όφελος, αλλά όφελος της κοινωνίας. Σας ευχαριστώ πάλι για την πρόσκληση. Αναφορές στη Βουλή. Απόδειξη ότι όλα τα κόμματα έχουν κάνει αναφορές, που σημαίνει ότι είναι κάτι υπερκομματικό να συζητούν και έχει να κάνει με το όφελος της κοινωνίας και όχι με τίποτα τοπικά και μικρά πολιτικά συμφέροντα. Φίλες και φίλοι, σας χαιρετίζω. Εχθές είναι μια φράση των πολιτικών και οικολογίας Δημοκρατικής Αριστεράς που έχω την τιμή και την ευθύνη να συντονίζω. Επιτρέψτε μου πριν απ' όλα να εκφράσω τον θαυμασμό, την ευγνωμοσύνη μου και την αγωνία μου για τους ηρωικούς πυροσβέστες και εθελοντές διασώστες της Φουκουσίμα στην Ιαπωνία, που μέρες τώρα αγωνίζονται με αυταπάρνηση και αυτοθυσία για να σώσουν ζωές από τα χαλάσματα, για να ψήξουν τους αντιπιστήρες του κατεστραμμένου του πυρηνικού εργοστασίου, αποτρέποντας τα χειρότερα, τον πυρηνικό όρεκο. Η σκέψη μας, η καρδιά μας και το μυαλό μας είναι μαζί τους, καθώς και στα δεκάδες χιλιάδες θύματα αυτής της ανίποτης φυσικής και ανθρωπιστικής καταστροφής. Σε μια εποχή άκρα του ατομικισμού και εξοργιστικής αδιαφορίας για τα κοινά, μια εποχή αποθέωσης του χρήματος και του κέρδους σε βάρος των βαθύτερων αξιών της ίδιας της ζωής και ακόμα χειρότερα της ζωής των γενιών που έρχονται. Ο εθελοντισμός αποτελεί μια όαση αλτρουισμού, αλληλεγγύης και επιβεβαίωσης της πρωταρχικής λειτουργίας του ανθρώπου ως κοινωνικού όντους, που εντάσσει το ατομικό στο κοινωνικό, που αναδεικνύει την ευθύνη μας ως έλογων όντων απέναντι στον συνάνθρωπο, στο περιβάλλον και εν τέλει στον ίδιο μας τον εαυτό και τη συνείδησή μας. Το σώμα εθελοντών πυροσβεστών και πυροσβεστριών αποτελεί λαμπρό υπόδειγμα μιας ομάδας συνειδητοποιημένων, υπεύθυνων και αλληλέγγυων πολιτών και όπως ορίζει ο νόμος 1951/91, οριοθετείται στο πλαίσιο της τιμητικής και άμυστης προσφοράς των πολιτών στο πλαίσιο επιχείρησης του πυροσβεστικού σώματος. Τιμητικής και άμυστης προσφοράς. Να κάτι λοιπόν που μας συνδέει ουσιαστικά, πέρα από ανέξοδες αρχαιολατρίες και ήμιτες πατριοκαπηλίες, εμάς τους νεότερους Έλληνες, με τους Έλληνες πατριώτες και δημοκράτες των αρχαίων χρόνων, που πρόσφεραν τις υπηρεσίες τους στην πόλη τους όχι για κάποιο προσωπικό ή χρηματικό όφελος,
αλλά για την τιμή που τους προσπόριζε η εθελοντική προσφορά και αφοσίωση στα κοινά. Και αυτό είναι που χαρακτηρίζει πάνω απ' όλα τη δική σας ανεκτήμητη προσφορά, όχι μόνο για το σημαντικό έργο που προσφέρετε για την προστασία του φυσικού και αστικού περιβάλλοντος από τις όποιες καταστροφές, οφείλουμε να το πούμε και αυτό, που σε μεγάλο βαθμό έχουν τα αίτια τους στην άφρονα και παραβατική δράση ανθρώπων που περιφρονούν τα κοινωνικά αγαθά και βιώνουν και αφανίζουν δημόσιες και ιδιωτικές περιουσίες για ίδιο όφελος. Αλλά κυρίως για το πρότυπο που αναδεικνύεται, το παράδειγμα προς μίμηση για όλους τους συμπολίτες μας και ιδιαίτερα για το πιο πολύτιμο και ευάλωτο κεφάλαιο που διαθέτουμε σαν κοινωνία, την νεολαία. Εμείς όλοι που έχουμε ενταχθεί στη δημοκρατική αριστερά, μια αριστερά ανοιχτών οριζόντων, με σαφή οικολογική και προοδευτική κατεύθυνση, προσβλέποντας σε μια δικαιότερη, αλληλέγγυα και πιο ανθρώπινη κοινωνία, εμείς που πιστεύουμε στις αναπαλωτρίωτες αξίες της προστασίας των κοινωνικών αγαθών, του φυσικού και αστικού περιβάλλοντος, του δικαιώματος όλων μας σε μια καλύτερη, γεμάτη με νόημα ζωή, στεκόμαστε συμπαραστάτες και αρρωγοί στο έργο σας. Το γνωρίζετε άλλωστε από τις ερωτήσεις που κατέθεσαν οι βουλευτές μας στην Βουλή για το περίφημο θέμα των στολών, το Δεκέμβριο που πέρασε. Αρρωγοί και συμπαραστάτες στις δίκαιες διεκδικήσεις σας απέναντι σε μια γραφειοκρατική, παλιωμοδίτικη, ξεπερασμένη και ατελέσφορη δημόσια διοίκηση, στον καθημερινό σας αγώνα που σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς μιας πολύπλευρης και βαθιάς κρίσης όχι μόνο οικονομικής, αλλά και κοινωνικής, πολιτιστικής και εν τέλει πολιτικής, μας αφορά και μας αγγίζει όλο ένα και περισσότερο. Να είστε καλά, πάντα γεροί και δυνατοί, πιστοί στο καθήκον που τάξατε απέναντι στους εαυτούς σας και στους συμπολίτες σας.